Όχι. Τώρα γράφει, εντάξει. Τώρα γράφει. Σε τι πήγε. Ρε μη μας καψεί. Όχι, γράφασε κανένας, ρε. Όμως θα κολλήσεις τώρα, κολλήσεις τα πω. Μάκη, πες και τη γωνιά. Εντάξει. Τελειώ, δώσε του Μικιά από εκεί. Και πιάστε από εκεί, ρε. Εντάξει. Πώς και εμείς κολλήσεις. Κράτα από εδώ για να πω εγώ στη μέση. Να σου πω στη μέση. Ρε, ξεκόλλα την όλη την ταινία. Όχι, θα κολλάνε. Περίμενε. Μετά την κοπέλα. Τέλειο, πάρε εσύ. Όπα. Εδώ είναι μέση. Να σου έλα λίγο κάτω. Έλα λίγο κάτω. Λοιπόν, δείτε που είναι τώρα... Είναι καλά με το δόνι. Εσύ πάντα θα κατηγορούμε σιγά και πάντα στη μέση πρώτα. Εντάξει. Εντάξει, δεν πειράζει. Πάρε λίγο να σου. Πάρε. Έλα λίγο πιο κάτω εσύ να σου. Εδώ είμαστε. Κατεβαίνει. Όχι, τελειώνει κατεβαίνει. Τι έρθει, ρε. Μη σας πέφτει με μαλάκι. Σηκώς τα πλαϊνά, τα κρύα, τα ζαμάκι. Κακαουνιές τα δουλειά. Το κεφάλι. Άσο το γεια, το ξεκολλήσω μετά. Θα τα κολλήσεις τώρα. Μαλάκα, δεν βλέπω. Πώς είσαι. Δεν βλέπω. Να σου πέφτει ρε μαλάκα. Αφού σου πέσει και γαμηθεί εκεί μαλάκα. Θα τσακώσεις ένα κομμάτι. Ας θα πειραίσεις κάποια εμένα. Εσύ μην κάνετε ρε. Μα καθόλου και το νόσο πέφτει ρε μαλάκα. Σου απουλιάζει. Δώστε τώρα προς τα πάνω. Τελειώ, προς τα πάνω. Όχι ρε μαλάκα, πώς θα πάρω. Άμα κολλήσει μια ευθεία, πώς θα κολλήσω. Αυτό με το δες, δεν θα με ανακολούσε. Δεν θα το ξεκολλήσω. Όχι αυτό. Περίμενε. Είναι το αρωμένο, ρε. Περίμενε. Μην πιέζεις. Αφού είναι υπομονή, εγώ αυτό είπα. Τραβάς εσύ ρε. Από κάτω. Από κάτω τραβάει. Από πάνω ρε.
Δεν τα βρίσκεις αυτά τα ωραίες δουλειές. Πολλά. Βάζω πάνω ίσια. Βάζω πάνω ίσια. Βάλουμε. Όχι αν το βγάλετε. Α, μην το κουνάτε ρε μαλάκες, μην το κουνάτε, αφού σας γαμιέτε. Καμίσατε. Εσύ, άμα δεν δώσω την κοινή, θα έρθει τώρα σε σένα. Δεν έρχεται ρε σένα, αφήνει φούσκα από κάτω. Γιατί τους έχει πέσει εκεί δα. Το πικίνι σου λέω, δοκίμασα να τραβήξεις από την πικίνι τη μεριά για να το κατεβάζεις κάτω. Τι το θέλει το. Άστο ρε, εγώ το έχω σηκωμένο ένα χρόνια που πάει ένα κάτω. Να κουμπάρω από εδώ σας έχει βγει. Αλλά και από εδώ δεν κουμπάνε, από εδώ είναι κανονικά. Αλλά κάποιο άτομα βάλαμε τη μαύρη, τη φημέ. Τη μα. Μην είσαστε μαλάκες. Εγώ πιστεύω πως άμα δεν για δοκίμασα αυτό που σου λέω. Για σου την κοινή τη μεριά εσύ και τέντωσε το την άρτη ίσια. Έχει πιάσει δόντιδες. Σου λέω, δεν πάει αυτό. Μου αφήνει Το κόλλημα. να σου διπλώνει ρε μάλακα, δες το χέρι μου ρε μάλακα, το χέρι μου, τεντωμένο αυτό θέλω μόνο, τεντωμένο είναι. Άμα αν είναι να την έχω με σακούλα, Δοκίμασα αυτό που σου λέω τώρα, κάνε αυτό που σου λέω. στέλνει το φούσκες εδώ να σου λέω και εγώ. Δεν καταλάβαινες. Λίγο σηκωθώ. Εντάξει. Ναι. Ρε, γι' αυτό σου κάνει δότη. Γιατί άμα την κατηβάσεις, γι' αυτό σου κάνει δότη. Ο Κικίλης άμα σου τραβάει και σου την κάνει εσύ κατηβασμένη θα κάνει πιο καλό στρώσιμο. Να το βάλει, να το βάλει. Και τραβά την, Κικίλη, εσύ τραβά την. Τραβά και εσύ, άπλα, άπλα. Γιατί μην κάνεις το έχεις φέρει το δότη πια. Αν έτσι που κάνεις και σηκώνεις, Οι άλλοι έχουν λεπτό εύκολο. Μάλλον. είναι χοντρή. Είναι άλλο πράγμα αυτό. Γιατί φίλε δεν γίνεται με τίποτα. Το κεφάλι θα τα λέω πόσο καιρό το έχω βάλει. Το χωμί. Δεν παθαίνει τίποτα. Είναι χοντρό ρε. Αλλή μου ρε παιδιά. Για αυτό που κάνει. Είναι κάτι ωραίο. Δεν μπορεί να το τράβεις εσύ από εκεί. Άστο ρε μετά. Είναι ωραίο, είναι ένα κομπρό. Αφροδέλος έλεγα. Το ρεπάκι με την κάμερα.
Γεια σου και Παναγία. Σε έχουν πάει μόνο κάμιο. Γεια σου, πού τραβά, γόρι λάμπα. Πού τραβάς εσύ. Τα χέρια του τραβώ, εγώ δεν του τραβώ, τη μάπα του. Σιγά τη μας. Μα ξέρω τα. Σιγά τη μας. Κάνατε, πόδι πάντα, κόψεις. Έχω για να το βάλω πλάστη. Κάλα ρε, κάλα ρε από εκεί. Δεν το φύγω ρε μαλάκα. Τι λέει. Τι λέει. Άκια, που πάει και κόλλησε. Μια γωνία θα Ναι, ρε. Ήθελε να δω, ρε. Μαλακία, γράφω στο. Πού ήθελε ρε. Κοίτα, έμουν ένα κενό που έχει. Τι. Από τα ίδια μου. Από εκεί είναι πιο πολύ. Δεν έκομε να είναι στη μέση. Δεν είναι στη μέση. Ρε, και τι πας από μετά εδώ. Πόσο έχεις γίνει. Το σχέδιο πρέπει να είναι. Λέει γιατί είσαι με. Μαλάκα έφυγε. Τι να κάνω εγώ. Ξαναξεκόντησε. Ναι, αμέ αυτή τη δουλειά κάνω. Θα γίνει ταινία. Ναι, αμέ. Σύνολες. Σταμάτησε κι αυτό. Άρα ρε, δεν το σε ρε. Το τσαφίμις δεν το σε ρε. Είναι τόσο αυτό εδώ πιάνει. Κάτω θέλει να πιάσει. Εκεί είπατε για να το στέφαν από εδώ τώρα. Έτσι να τα βάζει. Όχι, αλλιώς. Ρε, αυτή να το να πει τεντώνεις. Τι παίζει μωρή γαμιόλα. Κολλάει. Έλα. Α, τι κάνεις στο άντερα. Τι κάνεις ρε μαλάκα τώρα εσύ. Σοκολάτα από εκεί. Άσε μετά. Σοκολάδι ρε παπάρα. Αφήστε τη, μην την παλεύετε. Ας την έτσι όμως είναι, πιο καλά είναι. Αν δεν έχεις ένα κομμάτι. Ξεκολλάει ρε μαλάκα. Ξεκολλάει. Παράμα. Κρατήσω στο τέλος. Αφήστε τη. Στο τέλος ας φύγει από πάνω τα παπάρα. Μια μας φύγει. Θα πετάξει, θα πάρει νόμο. Μας το διέλο Άγγελο μετά. Τι άλλος θα γίνει. Λαφάδο. Ο Πάκος. Τι να πάρω. Έλα μάκι με την κάμερα. Έλα μας από εδώ. Έλα, γύρω. Γιατί κάναμε μαλακία τώρα και την ξεκολλήσαμε όλοι μαζί. την ταινία. Μας ναι, να ανοίγαμε από κάτω. Είναι μεγάλη. Έλα ρε μαλάκα το ίδιο είναι. Ένα κομματάκι τώρα το άλλο πήγαμε στη θέση. Όχι, καταλαβες, το ίδιο κάναμε στο ίδιο. Όλο το κομμάτι το κάναμε κολλήσει. Μετά το κόψαμε, να θυμάσαι καλά. Ναι, το όλο μαζί το είχαμε κολλήσει. Μετά πιάσαμε το κομμάτι. Τι, δεν ήσουν εσύ εδώ. Όχι, δεν ήμουν αλήθεια. Δεν ήσουν εδώ, βρε βλάκα. Οι δυο μας είμαστε. Οι δυο μας είμαστε. Τραβούσες, τι κάνεις. Φωτογραφίες τώρα. Μετά, εντάξει. Εγώ δεν είπα. Αφού στα λεωφορεία στάνουν ανθρώπους. Και την κουνές και όπως δεν είπα. Ρε, εσύ έχω την άλλη φορά λέω προσπαθήσω με νερό. Άντε ρε. Σαν το φιλμέ. Γιατί να το πιένεις όπου θες, θα σου κάνει φούσκες. Και μετά θα σπατουλιές για μέσα στο νερό. Ρε, φιλμέ. Θα το πω του φιλού. Του πω ρε, άμα βάλουμε νερό να φέρει, θα κάνει δουλειά. Εσύ τι λες. Νερό για... Να κολλάει μετά, ρε. Και το φιλμέ πως κόλλια. Σαπούνι, ρε. Το φιλμέ μπορεί να έχει άλλη κόλλα. Γιατί είναι τζάμα. Τα λεωφορεία εσείς τα κολλάτε.
Μόσχος. Μόβου το κάνει. Το τρακάρανε. Τώρα το πήγα το πουλά κατευθείαν. Άρα, παρούν το πρόγραμμα. Τι ένα, τώρα το πήρα. Τώρα το πήρε. Το παραγγείλαμε την Αθήνα και κατευθείαν. Ο Κρυπτονάρ. Έχει ένα τρακαρισμένο εκεί για τα ηλεκτρικά. Καλό. Ένα λουφαρισμένο θα είναι. Καμιά ώρα γιο. Θα δίνω. Να δω λες. Από την καργαλά την αφήνεις και αμάκι. Δεν τη χάδεψα. Είναι καλό για παιδιά. Μάκη, μήτε ακουμπάρια, δεν θα έχουμε αίματα. Τα βυζιά πρέπει να είναι χύμα. Κάσου ρε. Σε βγάλω και στον αέρα, Μάκη. Είπα πάρα από το... Αυτά είναι ιδέα. Τι, αυτό είναι για τα ντουβάρια. Μια κορνίζα. Κορνίζα σαν. Κατένωσε ρε. Αφού πολλά πάνω στο αυτό, στο τσάπ. Βάρια είναι, Γιάντα. Το μαλάκα ρε. Από τα ιδέα, αυτά που πάει κάνει πολλά, Θα πάρω λίγα από τα ιδέα, όχι για τα αλήθεια ρε. Χαλάσεις το φουστάνι τη σκύλια. είναι για τα ντουβάρια. Κρίμα στο φουστάνι. Πιο το- πάνω. Τώρα θα είναι πράσινη και όλα θα είναι ασημένη. Άρα και από εκεί είναι το πιο πολύ πράσινο. Ρε, τούτο πρέπει να έρθει εδώ. Γι' αυτό εκεί πρέπει να πάει. Εσύ αυτό το πάλι την κοπέλα, να, αν δεν βραδεύτηκε είσαι κοπέλα. Και εγώ αυτό είδα. Ρε, Γιούκα μου, τούτο πρέπει να έρθει εδώ. Ρε καλά και εσύ, κατάλαβες τι έκανα εγώ. Όχι. Κατάλαβες Βάλε στο κέντρο τι. την κοπέλα. Τι ήθελε να βάλω, εμένα στο κέντρο. Αφού πάει σου λέει τούτο εδώ. Και ποιο το να είναι σε πειράζει. Κοπέλα να φέρω, Το κέντρο δηλαδή πρέπει να την έχεις. όμορφα ρε, ή σου πέφτει ρε Δεν μου πέφτει, μαλάκα, μην κόβας. δεν σου πέφτει. Όχι ρε. Μα μαλάκας. Για ο άλλος, ένα τσαλάκι μαμένο. Και εδώ κύριε, πιο πάνω. Εκείνος είναι μαλάκα, έχει γίνει τόξο. Άρα κανένα έχουν κάνει, θα κάνουν και δουλεύει. Και βλέπει ούτε μία αυτή δεν του έχει κάνει. Του έχει κάνει. Παξ. Αυτό τράβα. Το μιλήσει πια από μονάχος μου. Λάσκα. Θα σου το δώκω να το πεις ότι το ξέχασε. Λάσκα ρε το κι άλλο, ρε. Είναι ο αδερφός του. Το ξέχασε πες σπίτι το τηλέφωνο. Θέλω να το πω. Είναι Ιαννού που μου πρίτσε τα κτίρια. Εντάξει, Είναι πιάσανε γάμονα. Έλα και του πέφτει. σε παίρνει τώρα τηλέφωνο. Πιάσανε γάμονα για το Τώρα. Έτσι, Ρώση. Θα του πω 10. Θα είναι έτσι όπως κάνω εγώ. Κάτσε λίγο να το κουράσω. Τι να σας πω, τι είναι. Ρε, στραβά είναι ρε. Τίποτα, θα Δεν πεις καταλαβαίνω. τίποτα. Αυτό το πράγμα. Τι ρε βλάκα, τι. Εγώ επίλυσα. Όχι μωρέ, να σε να το δω το κτίριο. Πώς θα το τώρα. Δεν είναι η μέρα για το... Αύριο. Το κομμενάκι πρέπει να έρθει πιο πάνω. Το ξέχασα πέντε τηλέφωνο στο σπίτι. Να και να έρθει πιο πάνω το κεφάλι του παραδείγμα. Από εδώ δεν πρέπει να τα δει κεφάλι του, βέβαια. Ποιος? Γιατί το δίνει. Σήμερα, μέρα που είναι Τίποτε. Έλα. Κάτσε ρε Μάκη με το βίντεο που τραβάς τώρα, ο Θεός και η ψυχή σου. Το χέρι του τραβώ. Το χέρι του τραβάς. Δεν τραβώ την καράβα, το χέρι του τραβώ, τη σπατούλα. Πιο μακριά πήγαινε. Πήγαινε και στο Φία. Πήγαινε πιο μακριά, ρε. Δεν άσχολε και τι ήταν.
πήγαινε πιο μακριά. Να φέρετε ρε σπουδίνες πουλά. Εδώ να κάτσω. Έχει χαμηλή μπαταρία, απόρριψη 20%. 20% έχει. Το κόκκινο πατάω. Δεν σταματά.